Λένε πως ο πατέρας είναι ο πρώτος ήρωας ενός γιου και η πρώτη αγάπη μιας κόρης, αλλά η αλήθεια είναι πιο απλή και πιο βαθιά. Ο μπαμπάς είναι ο άνθρωπος που σου μαθαίνει πώς να στέκεσαι στα πόδια σου, ενώ ο ίδιος είναι έτοιμος να σε πιάσει αν πέσεις. Σήμερα θέλω να κάνω ένα μικρό αφιέρωμα στο δικό μου μπαμπά, όχι για τα μεγάλα κατορθώματα, αλλά για τις αθόρυβες στιγμές. Για τότε που γύριζε κουρασμένος από τη δουλειά, αλλά έβρισκε χρόνο να παίξουμε, για τις συμβουλές που μου έδωσε, χωρίς να πει λέξη, μόνο με το παράδειγμά του. Ένας πατέρας δεν σου λέει πώς να ζήσεις, ζει και σε αφήνει να τον βλέπεις να το κάνει. Και όσο μεγαλώνω, καταλαβαίνω ότι η μεγαλύτερη κληρονομιά που μας αφήνει δεν είναι τα υλικά αγαθά, αλλά ο χρόνος που μας αφιέρωσε και η ασφάλεια που νιώσαμε στην αγκαλιά του. Μπαμπά, σε ευχαριστώ που ήσουν εκεί στις νίκες για να πανηγυρίσεις και στις ήττες για να με σηκώσεις, που μου έμαθες ότι η δύναμη δεν είναι στους μυς, αλλά στην καρδιά και την υπομονή. Κάθε μπαμπάς έχει το δικό του μοναδικό τρόπο να δείχνει αγάπη. Ποια ήταν η πιο έντονη ανάμνηση που έχετε εσείς από τον πατέρα σας, που σας καθόρισε ως άνθρωπο? Να είστε καλά.